Εισαγγελική έρευνα διατάχθηκε το μεσημέρι της 5ης για την Εύα Καϊλή με εντολή του Οικονομικού Εισαγγελέα Χρήστου Μπαρδάκη και η Ευρωβουλευτής θα ελεγχθεί για το εάν έχει τελέσει αδικήματα όπως δωροληψία και ξέπλυμα μαύρου χρήματος. Βασική προϋπόθεση για τη διενέργεια της έρευνας, όπως τονίζουν οι εισαγγελικές πηγές, είναι η Εύα Καϊλή να μην διώκεται ήδη στο Βέλγιο για τα ίδια πραγματικά περιστατικά. Σημειώνεται ότι ο σύντροφός της και πατέρας του παιδιού της επιχείρησε να πάρει πάνω του όλη την ευθύνη για το Qatar Gate. «Θα κάνω ό,τι είναι δυνατόν για να ελευθερωθεί η σύντροφός μου και να φροντίσει την 22 μηνών κόρη μας», φέρεται να είπε ο Φραντσέσκο Τζόρτζι. Η παραγγελία του Οικονομικού Εισαγγελέα έχει το χαρακτήρα του κατεπήγοντος με την έρευνα να ανατίθεται σε δύο επίκουρους οικονομικούς εισαγγελείς, οι οποίοι καλούνται να διακριβώσουν εάν η Ευρωβουλευτής προέβη στην τέλεση αξιόπινων πράξεων, της δωροληψίας πολιτικού προσώπου, της νομιμοποίησης εσόδων από εγκληματική δραστηριότητα σε συνδυασμό με το άρθρο 57 περί κολλήματος άσκησης νέας ποινικής δίωξης, καθώς και τη διερεύνηση κάθε άλλου αυθεπαγγέλτος διοκόμενου αδικήματος. Σύμφωνα με πληροφορίες, ο κύριος Μπαρδάκης παρήγγειλε στους δύο εισαγγελείς να ζητήσουν άμεσα από τις βελγικές δικαστικές αρχές μέσω δικαστικής συνδρομής σε συνεργασία με το εθνικό μέλος της Eurojust για την Ελλάδα αντίγραφα της δικογραφίας, που μέχρι τώρα έχει σχηματιστεί για την Ευρωβουλευτή. Θα ζητηθεί επίσης πιστοποιητικό για τη δικονομική πορεία της έρευνας.